ξημερώνει. Γιατί βραδιάζει. Γεια σας παιδιά. Γεια. Λοιπόν, να χαιρετήσει η τρίτη Gert Comedy. Λοιπόν, σήμερα θα βάζουμε αστείες φωνές στο κινητό. Όχι. Σήμερα κάνουμε διακοπές και κάνουμε ένα βίντεο για να μην πείτε πως δεν κάνουμε ποτέ και βαριόμαστε. Που είναι αλήθεια. Δεν θα κάνουμε. Πάμε. Με ενοχλείς πάρα πολύ. Δεν θέλω να με ξαναπάρεις τηλέφωνο. Με ενοχλείς. Ας φτάσει. Πάμε. Εμείς θα χαιρετήσουμε. Μωρή, σταμάτα λίγο. Γεια σας από μένα. Πάω να αυτοκτονήσω.